Θα παρουσιάσουμε το προϊόν BS536 της Olympia Electronics. Η συσκευή είναι ένα κομβίο χειροκίνητης ενεργοποίησης και συνδέεται σε συστήματα πυρανοίχνευσης. Η συσκευασία περιλαμβάνει το BS536, το κλειδί επαναφοράς, τα υλικά στήριξης και τις οδηγίες χρήσης. Για την εγκατάσταση της συσκευής θα χρειαστεί να αφαιρεθούν οι δύο βίδες συγκράτησης της πρόσωψης. Αφού αφαιρέσουμε την πρόσωψη, αφαιρούμε το κύριο μέρος της συσκευής και τοποθετούμε τα υλικά στήριξης στις αντίστοιχες οπές εδώ. Θα χρειαστεί να ανοίξουμε μία από τις προχαραγμένες εισόδους για να περάσουν τα καλώδια σύνδεσης. Τα καλώδια σύνδεσης της ζώνης θα συνδεθούν σε αυτήν την κλέμμα, στο IN, και αν έχουμε και άλλες συσκευές σε σειρά, θα χρειαστεί να βγουν τα καλώδια από την έξοδο out. Για τη σύνδεση θα χρειαστεί να αφαιρέσουμε την τερματική αντίσταση από την αντίστοιχη κλέμμα του πίνακα πυρανοίχνευσης και τα καλώδια να συνδεθούν εδώ στην είσοδο της κλέμμας IN. Σε περίπτωση που συνεχίσουμε και με άλλες συσκευές, συνεχίζουμε από την έξοδο out στον ανιχνευτή και από τον ανιχνευτή στην τελευταία συσκευή που είναι πάλι ένα μπουτόν BS536. Θα πρέπει στην έξοδο out να συνδέσουμε την τερματική αντίσταση που έχουμε αφαιρέσει από τον πίνακα πυρανοίχνευσης. Επανατοποθετούμε το κύριο σώμα της συσκευής και το πλήκτρο και τελειώνουμε με την πλαστική πρόσωψη. Σε κατάσταση συναγερμού πιέζουμε το πλήκτρο ώστε να ενεργοποιηθεί ο πίνακας. Για την επαναφορά του πλήκτρου βάζουμε το κλειδί επαναφοράς, το περιστρέφουμε κατά 90 μοίρες και σηκώνουμε το πλήκτρο. Αυτή είναι η παρουσίαση του προϊόντος BS536 της Olympia Electronics.